Βλέπω, καλά δεν την πώς είναι. Ας τα έβλεπα όνειρο και έπαιζα στη θάλασσα να ξυπνήσω. Να σου συστήσω, η κοπέλα μου Κατερίνα. Όνειρο βλέπετε. Δεν μου λέτε εμένα να σας το εξηγήσω. Ξέρετε, είμαι αστρολόγος. Αστρολόγος. Ναι, πότε. Λοιπόν, τι όνειρο βλέπετε? Τα πόδια. Τα πόδια. Μπερδεύετε. Τι άλλο βλέπετε? Πολλά. Να, μια πολιτεία μικρή. Πώς ήταν? Ωραία, μαγευτική παραμυθένια. Τα σπίτια της απλώνονταν άκρη-άκρη στη θάλασσα και ολόγυρα ήταν καταπράσινη λόφη. Μπροστά στο λιμανάκι της έβλεπες όμορφα πολύ μικρά νησάκια με μονοπάτια, κήπους και κλεισάκια. Είχε πλατιά, καθάρια, ακρογιάλια και στα δρομάκια της μύριζαν από τα μπαλκόνια βασιλικά και αγιόφρυμα. Μια πολιτεία ήσυχη, όνειρο. Πέρασε κάποιες αμμουδιές, πνιγμένοι μες στις ευωδιές, βγήκαν οι γλάρες.